Αρμονίδα διάμα αντιλείς παρέσχες, πρέψαντα ζωής, συντήρε προστάθηντε, ο εξούς ερχοθείς Θεός και άνθρωπος. Τώρα που θα ανοίξουν τα σχολεία θα διαβάσουν. Τι κάνετε? Νέγας. Δεν είναι μεγάλα. Τι γίνεται παιδιά? Καλά, πού πάει το παιδιά στο θέμα? Μέσα! Δημήτρη! Αντώνη! Δημήτρη, να το βάλει τα μάτια μέσα στο παιδί. Πίσω τον δικό σου, να το φέρω και εγώ να το βάλω εκεί. Εμπραίνεται λίνια της δρόσης. Λοιπόν, και τρέπει την Πανάγρα των συγκαλούς άνθρωπους. Καλημέρα. Και των Αγίων Διακοσίων Πατέρων, τώρα επί της Βασιλείας, Θεοδόρων, του Ηνωμένου Ευχαριστούς Κατάρτων και των Δυσσεβήνων Εστόριων Καφελόντων. Τέστον σών Αγίων Πρεσβείες του Θεός, ελέησον και σώσον ημάς εμείς.
αδελφόντες απήγγειλαν της τιμής σου δε εκείνης επίστευσαν. Ύστερον ανακοιμέτης αυτής της 11 εφανεώθη και οδήγησε την απιστία αυτών και στυροκαρδίαν, ότι πιστεύσαμένης αυτών ηγερμένων και πίστευσαν. Και είπεν αυτής, πορευτέντες εις τον κόσμον άπατα, και ρίξατε το Ευαγγέλιο πάση τη κτήση. Ο πιστεύσας και βαπτιστής σωθήσετε, ο δε απιστήσας και κατεκτήσετε. Σημείωτε της πιστεύσας η ταύτα παρακολουθήσει, εν το όνομα Θείου δαιμόνια εκπάρους η γλώσσα τραγίσους οι κενές, όφης αρούσι, κάντα άνσιμον την μείωση νουμία τους βάση, τεφία ρώσους γύρος επιφύστουσι, και καλώς έστουσι. Ο μέλλον Κύριος μετά το λαγίσι αυτής, ανελήφθη στον ουρανό και εκάθισε με δεξιόν του Θεού. Και εκείνοι δε εξερθόντες εκήρυξαν πανταχού, του Κυρίου συνεργούντος και τον όγκο βεβαιούντος, και τον εκαπλωθούντος σημείων αμήν. Ανάσταση Χριστού Θεάσαμενη προσκυνήσεων ενάντια Κύριον Ιησούν, τον όνων αναπάντητος, σταυρός Χριστός κινούμεν, και την Αγία σου Ανάσταση τιμούμεν και προσάζοντας, Κύριε Θεός ημών, εκτός σου άλλων Κύριον το όνομά σου ονομάζονται, δε θε πάντες οι πιστοί προσκυνήσεων ενάντια του Χριστού Αγίων Ανάσταση, και δούλευε και του σταυρού χαράνων του κόσμου, και να δώσει δωρούντες στον Κύριο, τιμνούμε την Ανάσταση αυτού σταυρό και που μείναν ημάς. Θανάτω, θάνατον όλεσαι. Επιπλέον πίνουμε από τις αγωνίες μου και από τις απαρτίες των καθόλων και των μονινών των ποιών σου μεθύσαν, όπως αν δικαιωθείς εν της λόγης σου. Και Oh
Amen.
Oh
και της σωτηρίας αυτών του
Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερτουριστήνε ημάς από πάσης γύψεως, οργής κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα.
Amen.
Αγιωτάτης Αρχιεπισκοπής Κρήτης,
αλλή να σωθεί.
αδελφοί, την ημέρα της Αναστάσεως. Να είμαστε στο ναό, όπως σήμερα, όπως τώρα. Να ευλογούμαστε, να φωτιζόμαστε, να αναπαυόμαστε, να ανακουφιζόμαστε, να βγάζουμε από μέσα μας τη ζωή, τις δυσκολίες, τα προβλήματα, τα πολλά και να αναπληρωνόμαστε και να νιώθουμε αληθινοί άνθρωποι, όχι τραυματισμένοι, όχι πληγωμένοι, αλλά μέσα σε αυτή την αληθινή ευλογία που νιώθουμε όταν βρισκόμαστε όπως σήμερα στη λειτουργία στο ναό. Δεν είναι λόγια αυτά που λέω. Είναι η πραγματικότητα ότι εδώ ξαναβρίσκουμε τον εαυτό μας, ιδιαίτερα στη λειτουργία, ξαναβρίσκουμε τη ζωή μας την αληθινή. Και δεν υπάρχει τίποτα ωραιότερο και πολυτιμότερο από το να είμαστε αυτό που είμαστε τώρα, από το να νιώθουμε όλοι αγαπητοί αδελφοί, μια οικογένεια και να βλέπουμε τους διπλανούς μας όλους, πολύ περισσότερο το δήμαρχο μας και γενικότερα τους άρχοντες μας, το οποίο καλούμαστε να αγαπούμε πάντοτε όλους και γιατί να κάνουμε οποιαδήποτε εξαίρεση. Αγαπητοί αδελφοί, αυτό το κλίμα στο οποίο μας καλεί η Εκκλησία να ζούμε, να υπάρχουμε, να πορευόμαστε, βεβαίως εργαζόμενοι, βεβαίως αγωνιζόμενοι, αλλά μέσα σε αυτό το κλίμα αυτό το πνεύμα. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά πάντοτε όταν είμαστε μαζί στο ναό και λειτουργούμαστε και συλλειτουργούμαστε όλοι μαζί. Να πω όμως λίγα λόγια για το σημερινό Ευαγγέλιο, αγαπητοί αδελφοί. Να μην πω σε λεπτομέρειες, να μιλήσω γενικά. Το σημερινό Ευαγγέλιο μας βεβαιώνει ότι ήρθε ο Χριστός στον κόσμο να φέρει ζωή και να φύγει ο θάνατος από τη ζωή μας και να έχουμε ζωή όλοι. Γι' αυτό ήρθε, αυτό μπορούμε εμείς να πάρουμε από εκείνον, ήρθε να φέρει τη ζωή, ήρθε να δώσει σε εμάς τη ζωή και να απομακρύνει και το επέτυχε και το απομάκρυνε να απομακρύνει το θάνατο. Για να ζούμε όλοι και να χαιρόμαστε όλοι. Δεν είναι δυνατόν να πληγόμαστε, να στενοχωρούμαστε για οτιδήποτε πράγμα. Πολύ περισσότερο αν θα έχουμε λιγότερα χρήματα ή λιγότερα καταναλωτικά αγαθά. Και όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι λόγος να έχουμε κατήφια, να έχουμε κατάθλιψη. Καθόλου. Λοιπόν, αγαπητοί αδελφοί, αυτό μας δίνει το σημερινό Ευαγγέλιο. Ήρθε ο Κύριος να έχουμε ζωή. Να μην έχουμε θάνατο. Να έχουμε στοιχεία ζωής, χαράς, ειρήνης, δυνάμεως, υγείας. Όχι καμίας καταθλίψεως, όχι οποιαδήποτε πράγματος το οποίο μας θυμίζει το θάνατο, μας οδηγεί στο θάνατο, όχι αυτό. Αυτό είμαστε. Αυτό είναι η Εκκλησία μας. Αυτό είναι η ζωή μας. Γι' αυτόν τον λόγο ο Χριστός ήρθε στον κόσμο για να δώσει τη ζωή στο μέγα δώρο. Μια ζωή όχι των 50, 60, 80, 90, 100 χρόνων, αλλά μια ζωή αιώνια που δεν σταματά στον άδειο, δεν σταματά στον θάνατο, αλλά συνεχίζεται και μάλιστα συνεχίζεται μέσα στη χαρά του Παραδείσου και της Βασιλείας του Θεού. Αγαπητοί μου αδελφοί, έτσι ζούμε, γι' αυτό ζούμε, έτσι υπάρχουμε, γι' αυτό υπάρχουμε. Γι' αυτό και δεν είναι καθόλου σωστό, ούτε αποδεκτό να στενοχωρούμαστε για τούτο, για το άλλο, για το άλλο, έξω η στενοχώρηση. Τα νέα παιδιά
όμως κάποιους ανθρώπους να μας θυμίζουν τον τρόπο, να είναι πατέρες μας, να μας αγαπούν, να μας βοηθούν, και αυτοί είναι οι ιερείς. Ο ιερέας, επειδή κάνουμε σήμερα τη φιλοκτονία του ιερέα της Ενωρίας, ο ιερέας είναι εκείνος ο οποίος στρατεύεται. Και είναι ξεκάθαρο αυτό το πράγμα. Στρατεύεται να είναι κοντά στους ανθρώπους. Όταν δυσκολεύονται, να τους βοηθά. Όταν στενοχωρούνται, να τους χαροποιεί. Όταν παίρνουν κακό δρόμο, να τους λέει, παιδιά μου, αδέρφια μου, όχι έτσι. Αυτός είναι ο ιερέας. Αυτό αναλαμβάνει από σήμερα ο σερίγος χειροτονιστισόμενος Σταυρίου Μιχαήλ, ο οποίος μπαίνει σε αυτή την ωραία αποστολή. Έχουμε χαρακτηρίσει πολλές φορές το έργο των ιερέων εντελώς διαφορετικά από αυτό που είναι. Ο μόνος λόγος για τον οποίο υπάρχουν οι ιερείς, υπάρχουν οι κληρικοί, είναι να είμαστε πατέρες. Δεν είναι τυχαίο ότι ο λαός μας πάντα όταν βλέπει έναν ιερέα, με σωστό πνεύμα, λέει Πάτερ Μιχαήλ, Πάτερ, Τάδε, όλους έστειλε, πατέρες μας είναι. Και ο πατέρας και τα παιδιά του φροντίζει και τα αγαπά και θέλει το καλό τους και θέλει να τα κατευθύνει. Έτσι πρέπει να καταλάβουμε τη σημερινή χειροτονία του πατρός Μιχαήλ. Σαν τον ανθρώπου ο οποίος έρχεται να είναι μαζί μας. Να είναι ο οδηγός, να είναι ο βοηθός, ο πατέρας, ο φίλος, ο αδερφός. Να είναι ο άνθρωπος μας. Αυτό έχουμε να πετύχει ο χειροτονούμενος σήμερα πατήρ Μιχαήλ. Τίποτα άλλο να μην θέλει, τίποτα άλλο να μην σκέφτεται, τίποτα άλλο να μην κάνει, από το να αγκαλιάζει όλους τους ανθρώπους της Ενωρίας και όλους μαζί με όλη του την αγάπη και με όλη την γνησιότητα και την ειλικρίνεια να κατευθύνει τα παιδιά, τους νέους, τους μεγάλους, όλους. Για να επιτευχθεί ο στόχος τον οποίο σήμερα άκουσαμε τον Χριστό μας να δίνει. Ήταν να σωθεί ο κόσμος και όχι να κρυφτεί ο κόσμος. Ήταν να έχει ζωή ο κόσμος. Αυτό στρατεύεται και συστρατεύεται ο ιερέας. Αγαπητοί μας αδελφοί, έτσι είναι καλό να βλέπουμε τον εαυτό μας, τη ζωή μας, την εκκλησία μας, τους ιερείς μας, τον ιερέα μας. Έτσι είναι καλό οι ιερείς να βλέπουν τους ανθρώπους, την ευλογία. Έτσι είναι καλό να βλέπει ο πατήρ Μιχαήλ τον δρόμο, την αποστολή, όπως ακριβώς την γίνει και την έμεινε και την βλέπει και τα ξεβλέπει και ο πατήρ Αντώνιος, ο οποίος είναι και θα είναι και θα παραμένει πάντοτε πολύ αγαπητός και πολύ ευλογημένος και πολύ αληθινός και δεν ξεχνώ ποτέ ότι σε κάποια περίπτωση που είπε ο πατέρ Αντώνιο μήπως δεν ήταν καλό να πάτε σε αυτήν την Ενωρία στην πόλη και να βοηθήσετε εκεί, εκείνος είπε εγώ στο χωριό μου. Δεν θέλω να φύγω στο χωριό μου, δεν θέλω να φύγω από την Ενωρία. Αυτό το δρόμο ο πατήρ Αντώνιος είχε τα παιδιά αγάπησε, όλους αγάπησε. Και αυτό ευχόμαστε να κάνει και ο πατήρ Μιχαήλ, όσο καιρό θα είναι εδώ πέρα, όσο καιρό θα χρειάζεται να είναι εδώ, μέχρι ότου ο πατήρ Αντώνιος να επιστρέψει, να γυρίσει, αν θέλει να είναι εδώ πέρα, να είναι εδώ, ευχαρίστως, αλλά μέχρι να λείπει
αγαπητοί αδελφοί, να χαιρόμαστε, να έχουμε θάρρος και χαρά, να μην απελπίζεται κανείς. Ιδιαίτερα αυτό που γίνεται στον τόπο μας, με εκείνο που δεν θέλω ούτε να το ονομάσω, να αφαιρούν οι άνθρωποι τη δική τους τη ζωή, αυτό πρέπει να είναι 1000 χιλιόμετρα μακριά από εμάς. Άρα, εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτά. Εμείς οι Κρήτες. Ποτέ δεν υπήρχε αυτό το πράγμα και τώρα λέτε ότι είμαστε πρώτοι στον κόσμο. Λοιπόν, στόχοι καλώς. Θα σταθούμε γερά, όρθιοι, αλλά ζαλιστά, λένε στην Κρήτη. Δεν έχουμε εμείς καμία σχέση με απογοητεύσεις και αυτοκτονίες και θανάτους. Έχουμε σχέση μόνο με τη ζωή, μόνο με του Χριστού τη ζωή, την αιώνια ζωή. Αγαπητοί μας αδελφοί, αυτά τα λόγια ήθελα να πω σε εσάς. Η χαρά μου, η χαρά μας που είμαστε μαζί και με τα παιδιά μας από ό,τι βλέπω. Η χαρά που είμαστε μεταξύ μας, η χαρά που ο Χριστός μας έφερε ζωή και όχι θάνατο, η χαρά που ο πατήρ Αντώνιος διακόνησε και ο πατήρ Μιχαήλ θα διακονεί όσο ο πατήρ Αντώνιος θα πρέπει να είναι μακριά. Και μέσα σε αυτό το πνεύμα, αγαπητοί μου αδελφοί, της χαράς, της αισιοδοξίας, της ζωής της αιώνιας, όχι της προσωρινής, καλούμαστε όλοι μας να παρεχόμαστε χαρούμενοι, ειρηνικοί και αληθινοί και ευλογημένοι. Εύχομαι αυτοί να είμαστε, έτσι να ζούμε, έτσι να παλευόμαστε. Αμήν. Και το Αγίο Πνεύμα